Έτσι, να ζήσεις. Εξέλασσον από αυτής πάνε πονηρών και καθόλου βλέμμα συγκεκριμένων και πολέμων αυτής την καρδία. Στους ανθρώπους και τα κοινοπετέραν σωτηρία, πατριώνα και Βαπτίζεται η δύναμη του Θεού χαριτίνου στο όνομα του Πατρός. Οι χαριτίνοι να είναι ευτυχισμένοι, όσα καλά υπάρχουν πάνω στη γη να είναι μαζί της και να είναι χρυσός ο δρόμος και με ροδοπέταλα που θα πηγαίνει. Να ζήσει και καλοτυχερή. Να είναι πάντα ευτυχισμένη, γερή και δυνατή. Χαριτίνοι μας, πάντα ευτυχισμένοι και υγιείς να είσαι, όλα τα καλά του κόσμου. Γεροί, καλοφώτιστοι, να πραγματοποιηθούν όλα τα όνειρά σου και εμείς θα είμαστε πάντα εδώ για ό,τι χρειαστείς, ανανάς κοινωνά σου. Να ευχηθούμε για την κόρη μας, να είναι καλότυχη, γερή, δυνατή, ευλογημένη, και ό,τι να είμαστε καλά με τα παιδάκια μας, να τα αγαπάμε, να τα φροντίζουμε να αγαπάμε πάνω απ' όλα και να γεράσουμε μαζί και μετά τα παιδάκια μας. Έτσι. Αυτά. Τα χαιρόμαστε. Τα χαιρόμαστε. Έτσι.